Γεια σας αγαπημένοι μου. Θέλω να σας παρουσιάσω κάτι που όλοι χρειαζόμαστε κάθε τόσο. Τον ενεργειακό καθαρισμό. Έχετε νιώσει ποτέ ότι το περιβάλλον γύρω σας είναι βαρύ ή ότι κάποιοι άνθρωποι μετά από μια συζήτηση μαζί τους σας αφήνουν ακόμη και με πονοκέφαλο ή μια διάθεση σαν να σας πέρασε ο οδοστρωτήρας? Αν ναι, τότε το βίντεο αυτό είναι για εσάς. Καθίστε αναπαυτικά, γιατί θα σας δείξω απλές αλλά πανίσχυρες ασκήσεις ενεργειακού καθαρισμού, ώστε να προστατευτείτε από τις αρνητικές επιρροές και να διατηρήσετε τη θετική σας ενέργεια. Είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική, που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Στο κανάλι μας ανεβάζουμε βίντεο που αφορούν την ψυχική ενδυνάμωση, τη φυσική ιατρική και τη γνώση της επίδρασης των ενεργειακών θεραπείων στον άνθρωπο. Τα μικρόβια και οι ενέργειες έχουν μία κοινή ιδιότητα. Είναι και τα δύο αόρατα. Παρ' όλα αυτά, καταλαμβάνουν ισχυρή θέση στη ζωή μας. Ο κόσμος μας είναι γεμάτος ενέργειες όλων των ειδών. Κάποιες καταστάσεις ή άνθρωποι εκπέμπουν θετικότητα και μας γεμίζουν με χαρά, ενώ κάποιοι άλλοι, ας πούμε ότι είναι σαν να άνοιξες το ψυγείο και βρήκες φαγητό που ξέχασες εκεί από πέρυσι. Φαντάζομαι ότι δεν το θες αυτό κολλημένο στην άβρα σου. Όταν βρισκόμαστε σε αρνητικά περιβάλλοντα, απορροφούμε αυτή την ενέργεια χωρίς καν να το καταλαβαίνουμε. Ξαφνικά νιώθουμε κουρασμένοι, εκνευρισμένοι ή απλώς άδειοι. Μην ανησυχείτε όμως. Με τις σωστές τεχνικές μπορούμε να καθαρίσουμε το ενεργειακό μας πεδίο και να προστατεύουμε την εσωτερική μας ηρεμία και τη διάβγειά μας. Αμέσως τώρα θα σας περιγράψω 5 τεχνικές, αν και προσωπικά πιστεύω πως η τελευταία είναι η πιο ενδιαφέρουσα και ίσως και η πιο ισχυρή. Ελπίζω να μην βρεθεί κανείς από εμάς σε κάποιο σημείο όπου ένας δράκος αποφάσισε να τιναχτεί. Εμείς πάντως μπορούμε να τον μιμηθούμε με άριστα αποτελέσματα. Αυτή η τεχνική προέρχεται από τις αρχαίες ταοιστικές πρακτικές και τις πολεμικές τέχνες των Σαολίν. Χρησιμοποιείται για να αποβάλει την μπλοκαρισμένη ενέργεια και να επαναφέρει τη ζωτική δύναμη του Τσι σε ισορροπία. Οι ταοιστές πίστευαν ότι όπως ακριβώς το φίδι αλλάζει δέρμα, έτσι και εμείς μπορούμε να πετάξουμε την αρνητική ενέργεια από πάνω μας. Πώς γίνεται τώρα αυτό? Στάσου όρθιος, με τα πόδια ελαφρώς ανοιχτά. Χαλάρωσε τους ώμους και πάρε βαθιά ανάσα από τη μύτη. Σφίξε για λίγο ολόκληρο το σώμα σου, σαν να προετοιμάζεσαι για μάχη. Όχι πολύ έντονα, για να μην αρχίσει να τρέμει σαν το φίδι. Τίναξε απότομα τα χέρια σου προς τα έξω, σαν να πετάς από πάνω σου κάτι κολώδες ή βαρύ. Μπορείς να συνδυάσεις την κίνηση με έναν ήχο όπως τσα ή χουά για να δυναμώσεις την αποφόρτιση. Κάνε το ίδιο και με τα πόδια. Πούνα τα ελαφρώς ή τίναξε τις φτέρνες σου ώστε να νιώσεις τη γείωση με τη γη. Επανέλαβε 5 με 7 φορές, αφήνοντας κάθε φορά το σώμα σου να χαλαρώνει όλο και περισσότερο. Μετά από αυτή τη τεχνική θα νιώσεις αμέσως πιο ανάλαφρος, σαν να έχεις πετάξει ένα βαρύ παλτό που δεν ήξερες καν ότι το φορούσες. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν αρκετές τεχνικές για την αποβολή της αρνητικής ενέργειας και την κάθαρση του σώματος και του νου. Μαζί θα δούμε την εξής. Οι Πυθαγόροι και οι ορφικοί μύστες χρησιμοποιούσαν ειδικές αναπνευστικές τεχνικές για να εξαγνίσουν το σώμα και το πνεύμα τους. Αυτή η τεχνική μοιάζει πολύ με τις σύγχρονες πρακτικές της γιόγκα και συνδύαζε την αναπνοή με την πρόθεση της κάθαρσης. Πώς γίνεται? Στάσου όρθιος ή κάθισε σε μια χαλαρή στάση. Κλείσε τα μάτια και πάρε βαθιά εισπνοή από τη μύτη, ενώ φαντάσου ότι τραβάς καθαρό φως μέσα σου. Κράτησε την αναπνοή σου για 3 με 5 δευτερόλεπτα και νιώσε το φως να γεμίζει το σώμα σου. Καθώς εκπνέεις δυνατά από το στόμα, οραματίσου ότι αποβάλλεις κάθε αρνητική ενέργεια σαν μαύρο καπνό που φεύγει από μέσα σου. Επανέλαβε για 7 φορές. Αυτή η πρακτική χρησιμοποιούταν
πριν από τις ιεροτελεστίες για να εξαγνίσει το άτομο, αλλά και στην καθημερινότητα, ειδικά όταν κάποιος ένιωθε βαριά συναισθήματα ή κακή διάθεση. Ο οραματισμός της φωτεινής ασπίδας είναι από τις πιο δυνατές τεχνικές προστασίας, γιατί η δύναμη της πρόθεσης είναι απίστευτη. Πώς γίνεται? Κλείστε τα μάτια και πάρτε βαθιές αναπνοές. Φανταστείτε ένα λαμπερό φως να σας περιβάλλει σαν μια σφαίρα από καθαρή φωτεινή ενέργεια. Δείτε αυτή την ασπίδα να γίνεται όλο και πιο δυνατή, προστατεύοντάς σας από κάθε αρνητικότητα. Μπορείτε ακόμη να της δώσετε ένα χρώμα που να σας κάνει να νιώθετε ωραία ή ασφάλεια. Χρυσό, λευκό ή ακόμη και ένα έντονο μπλε. Κρατήστε αυτόν τον αρωματισμό οπωσδήποτε για 5 λεπτά. Ορίστε και ένα έξτρα tip. Αν κάποιος σας ενοχλεί συχνά ενεργειακά, φανταστείτε τη σφαίρα να αντανακλά πίσω όλη την αρνητική του ενέργεια σαν καθρέφτης. Αν νιώθετε ότι κάποιος σας ρούφηξε την ενέργεια, το αλάτι είναι ο καλύτερος σας φίλος. Διαλέξτε χοντρό φυσικό αλάτι. Υπάρχει χημικός και ηλεκτρομαγνητικός λόγος από πίσω. Γιατί εδώ, όπως έχουμε πει, εξετάζουμε τα πάντα από τη σφαίρα της ενέργειας και όχι της δεσιδαιμονίας. Πώς γίνεται τώρα? Βάλτε λίγο χοντρό αλάτι στις παλάμες σας και τρίψτε τα χέρια σας από τους καρπούς για 30 δευτερόλεπτα με 1 λεπτό το πολύ. Μαλακά, δεν είναι ανάγκη να τα γδάρετε. Πείτε μέσα σας ή και φωνακτά: απομακρύνω κάθε αρνητική ενέργεια και ξαναβρίσκω τη δύναμή μου. Ξεπλύνετε τα χέρια σας καλά με νερό και νιώστε τη διαφορά. Το αλάτι απορροφά την αρνητική ενέργεια, γι' αυτό και η θάλασσα μας κάνει να νιώθουμε τόσο πολύ ανανεωμένοι. Προτείνω όταν κάνετε αυτή την τεχνική να είστε ξυπόλυτοι ώστε να γιώνεστε επαρκώς. Ξέρατε ότι ο ήχος μπορεί να καθαρίσει το χώρο σας από βαριές αρνητικές ενέργειες? Ναι, και δεν εννοώ να βάλεις τέρμα την αγαπημένη σου μουσική, αν και αυτό σίγουρα βοηθά, αλλά μόνο εσάς, όχι τους γείτονες. Πώς γίνεται? Χρησιμοποιήστε κουδουνάκια ή αν έχετε ένα διαπασόν, tuning fork όπως λέγεται και στα αγγλικά, ή ακόμη και τα ίδια σας τα χέρια, χτυπώντας παλαμάκια στις γωνίες του χώρου σας. Καθώς ο ήχος διαχέεται, σπάει τη στασιμότητα και απομακρύνει την αρνητική ενέργεια. Αν θέλετε κάτι πιο χαλαρωτικό, μπορείτε να ψάλετε ένα μάντρα όπως το «Ομ» που δημιουργεί δονήσεις καθαρισμού. Όταν νιώθετε ότι η ενέργειά σας είναι μπερδεμένη, η γη είναι εκεί για να σας την επαναφέρει σε ισορροπία. Πώς γίνεται? Βγείτε στη φύση και περπατήστε εξυπόλυτοι στο χώμα ή στο γρασίδι. Νιώστε ότι η αρνητική ενέργεια φεύγει από το σώμα σας και εισέρχεται στη γη, όπου μετατρέπεται σε ουδέτερη ενέργεια. Αν δεν μπορείτε για κάποιο λόγο να περπατήσετε επαρκώς, βρείτε ένα δέντρο και απλώς ακουμπήστε τα χέρια σας και φανταστείτε ότι ξεφορτώνεστε ό,τι σας βαραίνει. Αυτή η σπάνια τεχνική προέρχεται από την αρχαία Ινδική παράδοση των Ρίση, που ήταν σοφοί ερημίτες και χρησιμοποιείται ακόμη και σήμερα σε ορισμένες γιόγκικες σχολές. Βασίζεται στην ιδέα ότι το σώμα και το μυαλό είναι σαν ένας καθρέφτης. Ό,τι κρατάς μέσα σου αντανακλάται στο περιβάλλον. Πώς γίνεται τώρα? Βρες έναν καθρέφτη ή ένα μπολ με νερό. Οι αρχαίοι Ινδοί χρησιμοποιούσαν μία λεκάνη με καθαρό νερό για αντανάκλαση, αλλά σήμερα μπορείς να χρησιμοποιήσεις έναν κανονικό καθρέφτη. Κάθισε σε ήρεμο χώρο με χαμηλό φωτισμό και εστίασε στο είδωλό σου. Αναπνοή τώρα και συγκέντρωση. Πάρε βαθιές αναπνοές και καθώς εκπνέεις, φαντάσου ότι κάθε αρνητική σκέψη ή συναίσθημα μεταφέρεται στο είδωλό σου. Και εδώ έρχεται ο οραματισμός της αντανάκλασης. Δες το αρνητικό σου φορτίο να βγαίνει από σένα και να καθρεφτίζεται στο είδωλό σου σαν μία σκιά. Σιγά σιγά φαντάσου ότι το είδωλό σου αρχίζει να φωτίζεται και να καθαρίζει. Και τώρα προσοχή. Χρησιμοποίησε ένα σύμβολο αποδέσμευσης.
Αν κοιτάς σε καθρέφτη, φύσηξε απαλά πάνω του, σαν να στέλνεις μακριά την αρνητική ενέργεια. Αν χρησιμοποιείς νερό, βάλε το χέρι σου μέσα και ανακάτεψέ το απαλά. Φαντάσου ότι η αρνητική ενέργεια διαλύεται στο νερό. Κλείσε τώρα τη διαδικασία λέγοντας μια θετική δήλωση. Παραδείγματος χάρη, αφήνω ότι με βαραίνει, είμαι καθαρός, είμαι ελεύθερος κτλ. Γιατί αυτό είναι τόσο ισχυρό και λειτουργεί? Ο καθρέφτης συμβολίζει το ασυνείδητο, αποκαλύπτοντας και καθαρίζοντας τις ενεργειακές επιβαρύνσεις. Το νερό έχει την ικανότητα να απορροφά και να μεταμορφώνει την ενέργεια. Ο οραματισμός επηρεάζει άμεσα το νευρικό μας σύστημα, φέρνοντας ηρεμία και αποφόρτιση. Αυτή η τεχνική είναι ήρεμη, αλλά βαθιά μεταμορφωτική και εντελώς διαφορετική από τις συνήθεις ασκήσεις αποφόρτισης. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας πω ότι ανάλογες και πιο προχωρημένες τεχνικές μπορείτε να βρείτε όσοι ενδιαφέρεστε στο βιβλίο μου προσωπικής ανάπτυξης με τίτλο «Μπορείς να έχεις ό,τι θέλεις». Εκεί σας αποκαλύπτω τα μυστικά της ενεργειακής φύσης του ανθρώπου και σας καθοδηγώ πώς να συντονιστείτε με τη δύναμη του μυαλού σας και των συναισθημάτων σας. Ο ενεργειακός καθαρισμός είναι σαν ένα ντους για την ψυχή μας. Όπως φροντίζουμε το σώμα μας, έτσι πρέπει να φροντίζουμε και την ενέργειά μας. Δοκιμάστε αυτές τις τεχνικές και διαπιστώστε τη διαφορά. Και μην ξεχνάτε, αν κάποιος σας φορτώνει με αρνητικότητα, πάρτε μια βαθιά ανάσα, χαμογελάστε και πείτε μέσα σας: σου επιστρέφω την ενέργειά σου με αγάπη και εγώ κρατάω μόνο το καλό. Αν σας άρεσαν αυτές τις τεχνικές, κάντε like. Εγγραφείτε στο κανάλι όσοι είστε καινούργοι, χτυπήστε το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις και μοιραστείτε το βίντεο να μεγαλώσουμε την παρέα μας. Πείτε μου στα σχόλια, ποια τεχνική πιστεύετε ότι σας ταιριάζει περισσότερο. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε φωτεινοί και προστατευμένοι.